Γεια σας και σήμερα είμαστε μαζί με τον κύριο Άλκης Χρήστου. Άλκη Χρήστου. Άλκη Χρήστου, Ναι, οκ. όχι κύριο. Εντάξει, οκ. Ναι, Άλκη Χρήστου. Ναι, έτσι. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες. Χαρά μου. Τιμή μου. Κύριε, λέει, στο για όνομα του Θεού. Πες μας λίγο με τι ασχολείσαι και τι κάνεις. Τώρα, εντάξει, είμαστε σε μια φάση που η τηλεόραση είναι πολύ κάτω. Ναι. Πάρα πολύ κάτω. Εντάξει. Υπομονή να δούμε να ξημερώσει κάποια μέρα ή κάποια χρονιά βασικά καλύτερη από τις προηγούμενες μέχρι και το COVID. Από το COVID και μετά... Εντάξει, συμφωνώ. Ναι. Κάτι πάει χιτζάμε. Ναι, ναι. Και τώρα κάνεις influencer, social media. Ναι, εντάξει, πάντα με χιούμορ, ναι, γιατί ο κόσμος θέλει... Έχουμε πάρα πολλά προβλήματα, οπότε όλος ο κόσμος θέλει λίγο να ξεχαστεί λίγο. Και έχεις άλλη δουλειά ή είσαι... Καθαρά είμαι στο θέμα Καθαρά του... είσαι στο ναι, θέμα ναι, του... στο θέμα του ηθοποιού. Είπες ότι η τηλεόραση είναι πολύ κάτω. Πάρα πολύ Άνοιξες μεγάλη συζήτηση τώρα. Καλά, θέλεις μήνες. Πέ μου τώρα γιατί νομίζεις έτσι. Ξεκίνησε βασικά 1-2 χρόνια να ψιλοεωρείται πριν το COVID. Why? Να πω τώρα ότι, να σου πω, εκείνο που πιστεύω εγώ, που ήρθε το COVID. Στο COVID κάτσαμε όλοι σπίτι μας. Είδαμε πάρα πολλές τηλεοράσεις, ταινίες, σειρές κτλ. Το οποίο το mentality μας άλλαξε πάρα πολλά. Ωραία. Όταν ερχόμαστε εμείς στην Κύπρο και κάνουμε τα ίδια που το χρόνια πίσω, μέσα από το 2000, που είναι τα ίδια πράγματα. Οπότε ο κόσμος πλέον είδε τα πόσες φορές και επειδή ήρθε το COVID και είδε και άλλα πράγματα από εξωτερικών, ταινίες από Αμερική κτλ. Που όλες τις χώρες, μεγάλωσε λίγο το μυαλό του ανθρώπου. Οπότε εμείς πρέπει να κάνουμε κάτι πιο έξυπνο ή κάτι εξίσου. Δεν γίνεται να μπαίνουμε με τα ίδια σενάρια 20 χρόνια πίσω, 10 χρόνια πίσω, και να τα επιμένουμε, να τα πατούμε για να πάμε με τηλεόραση. Και λίγο οι συγκυρίες μες στην τηλεόραση είναι ότι αν είσαι καλός, πάεις. Αν δεν είσαι κακός, αν είσαι κακός, έχεις μια ευκαιρία να το αποδείξεις ότι είσαι καλός. Αλλιώς δεν. Δεν πάεις. Με τίποτα. Ειδικά τώρα με τίποτα. Εσύ ασχολείσαι τώρα με την τηλεόραση ή όχι? Τώρα κάτι μικροεπισόδια τώρα, εντάξει, guest και τα λοιπά, αλλά εντάξει, είναι χαλαρά. Εν έχει κάτι τώρα. Εντάξει, εγώ μπορώ να πω μόνο για την Αγγλία, επειδή εγώ είμαι τώρα Αγγλία. Ναι. Βλέπουν τηλεόραση εκεί. Όχι, όλος ο κόσμος βλέπει τηλεόραση. Μόνο στην Κύπρο δεν βλέπουν τηλεόραση. Ο παπάς μου βλέπει τηλεόραση. Ναι. Ο αρφός μου δεν βλέπει τηλεόραση. Η μάνα μου δεν βλέπει τηλεόραση. Ίσως να είναι η δουλειά του καθενός, ίσως να επειδή... Νομίζω είναι η διαφορά στο ετών. Ηλικία. Και τούτο. Παίζει μεγάλη διαφορά. Ξέρω, η απόψη μου είναι ότι στην Κύπρο, like, we have news, έχουμε τα tragic, πώς τα λες, series. Ναι. Τούτο ήταν. Ναι. Αλλά, τι είναι το όνομα του? Oh my god. Είναι πιο εύκολο να κάνεις μια σειρά δραματική, να το πω στα ελληνικά, παρά να κάνεις μια κομμωδία. Γιατί η δραματική θα κατεβάσεις ρυθμούς, φωνή κτλ. Και μια ωραία, ένα surround ωραίο, το οποίο να το προφέρεις έξω. Λούις Πατσάλης ήταν να πω ότι κάνει καλή δουλειά. Stand-up, πάρα πολύ. Και ο Λούις, ο Μιχάλης ο Σοφοκλέους, ενώ είναι κάτι το οποίο προσπαθούν τα παιδιά χρόνο με το χρόνο να κάνουν update. Οπότε, αν κάνουν update, αν δεν κάνεις update, ναι. you feel it down. Οπότε, ξέχνα το. Ναι. Έχεις και οικογένεια. Ναι. Έχεις και μωρό. Ναι, έχω το μωρό μου 9 μηνών. Χάζον μπαμπάς, παλαβόν μπαμπάς, να με πεις... Οκ, ναι. Γιατί? Γιατί είναι η ζωή μου όλη. Ναι, πλέον. Ναι. Okay. Και πώς κάνεις balance δουλειά,
σπίτι, γυναίκα, μωρό. Ναι, τις πλήστες φορές στο σπίτι, άμα να έχω κάποια διαφήμιση, ναι, όταν να κοιμηθεί ή αν έχει κάποιον μαζί μου να το κρατήσει λίγο. Ναι, ναι. Ναι, οπότε αλλά είμαι συνέχεια μαζί του. Really? Ναι. Επέλεξα να είμαι συνέχεια μαζί του γιατί πολλά ωραίο τούτο που, ας πούμε, ακόμα βλέπω τον που κάνει την κίνηση Ναι. και λέω ότι κάνει εξερεύνηση τα δάχτυλα του. Ναι. Και λέω εγώ, οκ, αν ήμουν δουλειά τώρα, Δεν ήταν να το δεις. δεν ήταν να το δω. Ναι. Πάρα πολλά πράγματα. Λέω σου μικρά-μικρά, οπότε είναι πάρα πολλά τα πράγματα. Επειδή έκανα και παραγωγές θεάτρων κάθε χρόνο, και stand-up comedy, night show, tour με θέατρο, φέτος επέλεξα εδώ και 9 μήνες να μην κάνω κάτι για να μείνω μαζί του. Οπότε το καλοκαιρινό άφησα το για να μην κάνω κάτι, να μείνω μαζί με το μωρό μου. Nice. Και είμαι πολλά χαρούμενος. Ναι. Ήταν σωστή επιλογή που έκανα. Ναι. Σπούδασες κάτι? Ναι. Σπούδασα στην Κύπρο, πέρασα στην Κύπρο, ηθοποιός, υποκριτική. Nice. Και ναι. Με το που τέλειωσα, ξεκίνησα κατευθείαν τηλεόραση. Καλά, και στο stand-up comedy πώς πήγαινε η κουβέντα? Στο stand-up comedy απλά ήταν πριν πάρα πολλά χρόνια. Πάρα πολλά χρόνια που μου δόθηκε να κάνουμε comedy nights, έτσι λέγεται. Και ήταν διάφορα κομμάτια τα οποία κάναμε ένα show με μουσική, το οποίο άρεσε του κόσμου. Όταν τέλειωσε όμως είπαμε εμείς συνεχίζουμε το. Και λέω μου συνεχίζουμε. Και έτσι συνέχισε το. Το stand-up comedy είναι πιο άμεσο στον κόσμο. Ο οποίος ο κόσμος δεν θέλει απλά πλέον να πάει να κάτσει σε μια καρέκλα κάθε νύχτα και απλά να ακούει. Βάζει τον κόσμο μες στο παιχνίδι και φεύγει που ζάμε και είναι πάρα πολύ χαρούμενος. Ναι. Με ωραία κωμωδία, αστεία και όχι σάχλα. Να φέρω σε δύσκολη θέση την Αναστασία. Δεν θέλω να φέρω σε δύσκολη θέση. Οπότε όταν έχεις κάποιους περιορισμούς, πού να πάεις. Απλά το στάνταρτ είναι ότι είναι comedy. Ναι. Για να γελάσει ο κόσμος. True. Εσύ τώρα που έχεις μωρό και οικογένεια, Ναι. πόσα λεφτά θέλεις να βγάλεις για να ζήσεις χαλαρά στην Κύπρο? Με το μήνα. Ναι. Το μήνα σίγουρα με ένα παιδί θέλεις γύρω στις 5 με 6.000. Και πού μένετε? Λευκοσία, ναι. Όχι, μένουμε Πρωταρά τώρα. Πρωταρά. Ναι, απλά είμαι όλη τη μέρα στους δρόμους εγώ, ναι. Λευκοσία, Λάρνα, Καλεμεσό, ναι. Πάντα ήσασταν εκεί? Όχι, είχαμε και Λευκοσία, απλά εντάξει τώρα όπου είναι η δουλειά μου. Okay. Ναι. Nice. Ναι. Wow, what? Πρωταράς? Ναι. I thought you would be like in Νικοσία. Όχι. Τι λες? Ναι, Τώρα ναι. είναι πιο χαλαρά εκεί όμως. Ναι, τώρα ναι. Παρά το ότι ήταν το καλοκαίρι. Χαμός. Με το μωρό. Καλά, μια χαρά. Ας πούμε τώρα πήρα το στους γονιούς μου, όταν κρατούν το μόλις τελειώσουμε, μετά μπορώ να τον πιάσω. Nice. Ναι. 5.000 ευρώ. 5 με 6.000 Μιλάμε σίγουρα. με ενίκιο ή χωρίς ενίκιο? Και με ενίκιο μέσα, ναι. Και 5 με με ενίκιο. 6.000. Και με αυτοκίνητο μέσα. Ναι, Ναι. σίγουρα. Wow. Πόσες πελάτες έχεις τώρα για social media? Έχω. Σταθερά? Σταθερούς, χρονιαίους, 4. 4. Ναι, χρονιαίους. Nice. Ένα contract που πάει ένα Ναι, χρόνο, ναι. 6 μήνες κτλ. Ναι. Όταν πάεις να κάνεις ένα βίντεο, Ναι. πες εγώ είμαι μια εταιρεία. Ναι. Θέλω να αγοράζω από εσένα promotion. Ναι. Και σου λέω ότι έχω αυτό το προϊόντο. Τα προϊόντα, ναι. Ξεχνάω τα ελληνικά μου πραγματικά. Και θέλω να μου κάνεις promote whatever stand-up comedy. Ναι. Πώς εσύ να κάτσεις να γράψεις? Εγώ δεν θα γράψω. Για να κάνω stand-up comedy τη νύχτα show ή να κάνω βίντεο. Όχι, ενώ σου να κάνεις βίντεο in a comedic way. Οκ. Πρώτα να δω τι προϊόν είναι. Αν μπορώ εγώ να το υποστηρίξω. Ναι. Δηλαδή τώρα δεν μπορώ να διαφημίσω καλλιντικά, γυναικεία. Ναι. Δεν μπορώ να διαφημίσω. Και Με να τη δεις το γυναίκα προφίλ σου. μου, δεν μπορώ να σου το πλάσω. Τώρα μου πει, ξέρω εγώ, για παπουτσόκι. Ναι. Απλά πάντα πρέπει να δω το προϊόν, τι προϊόν είναι. Αν μπορώ
να είναι real για μένα, να είναι αληθινό την ώρα μου να το κάνω, να μην είναι fake για όλον τον κόσμο, να είναι real για μένα. Και μετά να τους πω ότι το content μου εμένα είναι να μπει και το humor μέσα. Σίγουρα θέλω λίγο χρόνο για να το σκεφτώ, για να βρω ιδέες μπροστά, όχι παλιές ιδέες, remake κτλ. Οπότε θέλω και λίγο χρόνο και έτσι να κλείσουμε. Nice. Αν δεν μπορώ να το υποστηρίξω, να πω ότι είναι λίγο δύσκολο για μένα. Ναι. Ποια προϊόντα ποτέ δεν θα διαφημίσεις? Δεν το σκεφτήκα ποτέ μου. Okay, εγώ μπορώ να πω κάποιες ιδέες. Ωραία. Αλκοόλ, τομπάκο. Όχι, τομπάκο έκαμα. CBD, ήταν να κάνεις CBD. Γιατί όχι, αλλά θα το δοκίμαζα πρώτος και μετά. Ναι, θα το δοκίμαζα πρώτος για να δω ότι όντως ισχύει τούτο. Ναι. Adult toys. Cringe, πολλά cringe, δεν λένε. Εσύ που έχεις μωρό, είναι cringe. Δεν σε ταιριάζει, νομίζω. Ναι, κατάλαβες τούτο. Δεν σε ταιριάζει, ναι. Εν το θέλω τούτο. Skincare, νομίζω, όχι. Όχι, γιατί όχι, θα το έκανα, ναι. Τι Για το κρέμες cleanser και έτσι πράγματα. Και κρέμ μπορεί να βάλεις εν και επειδή ότι οι γυναίκες βάζουν μόνο κρέμα στο πρόσωπο τους. Βάζουμε και εμείς, γιατί πάρα πολλές φορές να τζεις πάνω στη μύτη σου, πάνω στο δέρμα σου, να νιώσεις έτσι ξηρό, οπότε κάτι θέλει. Ναι. Μπορείς να βάλεις νερό, το νερό σε 5 λεπτά να φύγει πάλι. Προφυλακτικά. Πώς? Ωραία, θα ρωτούσα, ας πούμε, αν είσαι εσύ, θα ρωτούσα, ωραία, πες μου μια ιδέα. Καλά, το Durex κάνει promoting και marketing. Έχουν τον τρόπο τους. Σημαίνει ότι θα μου έλεγε μια ιδέα. Ωραία, την ιδέα θα την επεξεργαστώ και θα πω, το κοινό μου θα ήθελε έτσι πράγμα. Ασχέτως τα λεφτά, μπορεί τα λεφτά να είναι πάρα πολλά. Άμα ήταν να σου δώσουν 1 εκατομμύριο. 1 εκατομμύριο είναι κάπου το χτες, σίγουρα. Ήταν να πεις ναι. Ναι, 1 εκατομμύριο. Άμα ήταν να σου δώσουν 1 εκατομμύριο, αλλά θα σου πούνε ότι θα το κάνεις μόνο με τον τρόπο μας. Να δω τον τρόπο. Και άμα δεν σου αρέσει, θα πεις όχι σε 1 εκατομμύριο. Να το σκεφτώ. Να μιλήσω και με την Δέσποινα και να το δω. Δέσποινα είναι η γυναίκα σου. Ναι. Sorry, εξίασα πραγματικά. Ένας πρόβλημα. Oh my god. Δεν ξέρω, εγώ νομίζω. Κοίτα, τώρα λες μου ότι 1 εκατομμύριο. 1 εκατομμύριο είναι πάρα πολλά λεφτά. Ναι, εννοείται. Πρέπει να κάθεσαι και να σκεφτείς τι θα χάσεις 1 εκατομμύριο. Πρέπει να κάτσεις να σκεφτείς και να πεις ότι, αν κάνω τούτο, κερδίζω 1 εκατομμύριο, αλλά τι χάνω. Και έτσι πάει να σκεφτείς. Ωραία, εγώ άμα σου πω τώρα θέλεις να σου δω 1 εκατομμύριο, να το πιάσεις. Ναι. Να το πιάσεις. Αλλά θα ρωτήσεις κάτι όμως. Γιατί θα τι μου είναι το αντάλλαγμα. Καταλαβες. Ναι. Αλλά στο 1 εκατομμύριο όλοι να πάμε. Εννοείται. Ναι. Hello, απλά δεν ξέρεις το αντάλλαγμα. Ναι, that's true. Και αν σου έλεγα ότι θα ήταν μια ασθένεια που θα πεθάνει σε 5 χρόνια, θα να το πιάνες. Όχι. Είδες. Τα είχα με κοφτεί, αλλά δεν θέλω να πεθάνω. Το 90% θα το πιάνε. Το 90% θα το πιάνε. Αλήθεια. Ναι. Okay. Πριν να ξεκινήσουμε το podcast, είχαμε μιλήσει για εταιρείες και αυτά τα πράγματα. Εγώ βλέπω, από την δική μου εμπειρία, ότι ας πούμε πάεις, ξέρω εγώ, όχι σε agencies, πάεις σε μια εταιρεία, coffee, whatever, και τους λες η τιμή μου είναι έτσι. Ναι. Και σου λένε όχι, δεν έχουμε έτσι budget. Όχι, πάντα. Ναι. Γιατί είναι έτσι όμως? Έχουμε λίγο τη φιλοσοφία, το mentality του να κάνει παζάρι. Ναι. Ωραία, πάντα. Μπορεί να σου πω εγώ, έχω την εταιρεία, είσαι σε agency, να σου πω, έλα, 1.000 ευρώ για να πάεις να έβρεις έναν να κάνει τη διαφήμιση, θα πιάσεις κάποιον και να σου πει θέλω 1.000 ευρώ. Και να του πεις, δεν έχω 1.000 ευρώ. Έχω 700. Εγώ νομίζω ότι έχω, απλά δεν θέλω να δώσω. Ναι. Επειδή νομίζουν ότι εμείς δεν κάνουμε τίποτε και καθόμαστε. Μπράβο. Είναι το κυπριακό πρόβλημα. Τούτον είναι. Τούτον επίσης έχουν το και κάποιες άλλες χώρες που ακόμα και να πάνε να αγοράσουν ένα αυτοκίνητο, απλά πάλι να κάνουν παζάρι. Πάντα.
Το mentality κάποιων χωρών. Ναι. Το οποίο με στις χώρες είμαστε και εμείς, αλλά είμαστε σε ψηλό level εμείς. Πάντα εμπαζάρι. Εντάξει, αλλά στην Κύπρο γενικά δεν καταλάβουν το generation του social media και τα λοιπά και είναι πολλά underrated. Ενώ πάει στην Αγγλία και βλέπουμε 1000 άτομα που βγάλουν μόνο τα λεφτά τους από social media. Ναι. Και... Ας πούμε, του Κυπρέου, άμα του πεις τώρα, θέλω να πουλήσω κοινό το βάζο και γράφει πάνω τιμή και γράφει, ας πούμε, 28 ευρώ. Ξέρεις τι να σου πει? 28 ευρώ βρίσκω το με 10. Ναι. Ωραία, για να 28 ευρώ γίνονταμε, σημαίνει, εντάξει, δεν πουλιέται 150, 28 ευρώ. Για να πουλιέται 28 ευρώ σημαίνει ότι εσύ αγόρασες το. Εσύ πλήρωσες tax, εσύ πληρώνεις ενίκιο του χώρου δάμε και τα λειτουργικά έξοδα. Ναι. Και πρέπει να βγάλεις και κάτι. Γιατί δεν είναι απλά να πληρώνεις λειτουργικά, taxes κτλ. Και να το βάλεις και απλά να το πουλάς, πρέπει να βγάλεις και εσύ κάτι. Γιατί πρέπει να πάρεις σπίτι σου, στο ενίκιο, ρεύμα, τηλέφωνο, ίντερνετ, δώσει να ανοίξεις στην τράπεζα, τούτα ούλα. Αλλά ο κόσμος εμάς είναι 28 ευρώ, βρίσκω το με 10-15 ευρώ. Ή να του δώκω 20. Και ξεκινά. Πόσα πουλιέται, αφού γράφει πάνω, 28. Μετά θα σπάσει και μετά θα πάρεις ακόμα ένα άλλο και θα πληρώσεις παραπάνω. Απλά έτσι πάντα είναι. Ναι. Εμείς είμαστε στο high level. Ναι. Οι Κυπρέοι είμαστε high level, ναι. Αλλά άμα πάμε στο εξωτερικό, σε γνωστή αλυσίδα που είναι όλα φτηνά, μπορεί να δούμε ένα μπουκάμισο 4 ευρώ. Ναι. 4 ευρώ να αγοράσεις 5. Αλλά άμα έρθεις στην Κύπρο να αγοράσεις που τους δικούς σου και πουλάς σου το 15 ευρώ, να πεις εσύ 15 ευρώ, πολλά. Γιατί είναι πολλά. Ναι. Γιατί είναι πολλά. Ξέρεις τι πληρώνει ο άλλος που έρχεται το αντικείμενο του στο μαγαζί για να το πουλήσει. Δεν ξέρεις. Οπότε γι' αυτό να ανοίξεις το στόμα σου και λες. Ναι. Κανένας Κυπρέος δεν μπορεί, οι πλήστοι δεν μπορούν, όχι κανένας, οι πλήστοι δεν μπορούν να αξιολογήσουν πώς αν το βάζω για να το αγοράσω. Θα σου πούν όλοι η μισή του τιμή και κάτω. Σίγουρα. Έχω ψέματα. Όχι, είναι true. Είπες ότι ταξιδεύεις πάρα πολύ. Ναι. Πόσο συχνά μιλάμε. Σίγουρα δεν είναι μια φορά το μήνα, είναι 2. Οκ, και πού πάεις? Παντού. Σε πόσες χώρες ήσουν? Γενικά που επία. Ναι. Did you ever count? I count. Παναγία μου. Έχω μια backpack η οποία έχει πάνω pins πάρα πολλά. Παραπάνω από 30, ας πούμε. Ναι, σίγουρα. 40? Τζάμε περίπου. Τζάμε περίπου. Ναι, τζάμε. Nice. Ποια είναι η αγαπημένη σου χώρα? Κοίτα, κάθε χώρα έχει το ωραίο της. Οκ, πες το έτσι. Άμα δεν ήταν Κύπρος, σε ποια άλλη χώρα ήταν να ζήσεις? Αμερική. Why? No way, man. Ναι. Αγαπώ τη. I don't like it. Πάρα πολλά. Why? Πάρα πολλά. Δεν ξέρω. Πάρα πολλά. Ήταν το όνειρο μου από μικρός. Πού ακριβώς? Μου αρέσκει. Ναι, Νέα Υόρκη, ας πούμε. Π.χ. ας πούμε στη Νέα Υόρκη, όταν ήμουν, ξέρεις, βγαίνεις έξω από το σπίτι σου, έξω από το ξενοδοχείο και περνά κόσμος. Ναι. Μίλα κανένας με Walkman, με AirPods, καθένα straight για τη δουλειά του. Και περιμένεις μια γενή θέση απλά για να βγεις στο πεζοδρόμιο ή να ξέρεις να περπατάς και εσύ. Διάβαση πεζό σταματούν. Φώτα σταματούν. Ακόμα και στον χώρο εστίασης, εστιατόρια, μπαρ, φαΐ, σωστή. Θα σου κάνει κάτι. Εμάς έχει μαλακία μέσα. Ναι. Εμάς σε ούλα έχει μαλακία. Σε ούλα. Επίασε πάρα πολλές χώρες. Ακόμα και δευτεροκοσμικές και τρίτοκοσμικές έχω πάει, οπότε και high χώρες επία, οπότε η Αμερική για μένα ελαττέψαν και ειδικά το Las Vegas. Ναι, αλλά σαν την Κύπρο δεν έχει, Εντάξει, τον τόπο σου τον πουλάς. Ας πούμε, αν μου πεις για νησιά, να σου πω Greek Islands. Εννοείται. Σίγουρα. Εννοείται. Σίγουρα. Ποια όμως?
Έχω πάει σε πάρα πολλά. Ακόμα και Μύκονο, και Τίνο, Σύρο, πάρα πολλά. Αρέσει και πάρα πολλά Σκιάθος και Πάρος. Πήγα και Σκιάθο και Πάρον. Έχουμε πάει και σε γάμο που έγινε από Κύπριους. Αλήθεια. Στην Ελλάδα και πήγαμε και περάσαμε πάρα πολλά ωραία. Nice. Το θέμα είναι ποιο είναι το μυστικό. Να πάει κάπου με ωραία παρέα. Ναι. Αν η παρέα σου είναι ωραία, όπου θέλεις πήγαινε. Θα περάσεις σούπερ. Ναι, that's true. Ναι. Θα φύγεις από Κύπρο ποτέ, νομίζεις? Μόνιμα. Βασικά, τι πρέπει να γίνει για να φύγεις από Κύπρο? Να πιάσεις καλή δουλειά αλλού? Ναι. Ναι, για να είσαι σίγουρος ότι είσαι σταθερός εκεί. Σίγουρα. Έχω φίλο που είναι στην Αμερική, που είναι χορευτής, το οποίο έφυγε πριν αρκετά χρόνια. Τώρα είναι μόνιμα στην Αμερική και χορεύει theater dance, που είναι performance. Και λέει μου, απλά έρχομαι Κύπρο 10 μέρες απλά για να δω ότι τις υπόλοιπες 355 μέρες στην Αμερική. Nice. Ναι, και παρακολουθούν και λέω εγώ, εντάξει, είναι ωραίο να πάει να ζήσεις, αλλά αν φτάσεις τώρα και γίνεις 30 χρονών και είσαι στην Κύπρο ακόμα, μετά είναι λίγο δύσκολο. Πόσο χρόνο είσαι? 36. Άρα. Αν φτάσεις ως τα 30 σου, μπορείς να φύγεις, να πάεις. Άρα πού να πάεις εσύ τώρα? Κοίτα, μπορεί να μου δοθεί μια καλή ευκαιρία και να πιάσω την οικογένεια μου και να φύγω. Να μετρήσουμε πάρα πολλά πράγματα. Ναι. Να τα ζυγίσεις και να δεις τι κερδίζεις, τι χάνεις. Έχεις dreams και goals for life? Ναι, έχω πάρα πολλά και έναν που είχα από μικρός εκπληρώθηκε πέρσι, το οποίο τώρα να σου φανεί τρελό ακόμα. Τα όνειρα τι είναι? Κανένας δεν μπορεί να σου σταματήσει το όνειρο σου. Κάθε βράδυ θα δεις εκείνο που θέλεις, εκείνο που αγαπάς και το όνειρο σου. Ας πούμε, εμένα ένα που τα όνειρα μου ήταν να πάω Αμερική και να φάω μπέρκερ μέσα στο καλαθάκι. Ναι. Το traditional μπέρκερ της Αμερικής. Ναι. Πήγα και φάω. Εν έχουμε τούτο στο Fridays? Όχι. Το traditional. Μέσα στο καλαθάκι το ψάθινο. Ναι, πήγα και φάω. Τι θέλεις να κάνεις εσύ στη ζωή σου? Εκτός από τα social media και τηλεόραση. Ή τι ήθελες να κάνεις και δεν μπορείς να κάνεις, ας πούμε? Κοίτα, δεν έχει το ότι δεν μπορείς να κάνεις. Κάνεις ό,τι θέλεις. Φτάνει να σου πω ένα σημαντικό που λέω για μένα είναι να τα κάνω τώρα για να μην πω μετά ότι έπρεπε να το έκανα. Οπότε, ναι. Για όλους ισχύει το, γιατί άμα πάει σε μια ηλικία μετά και πεις ότι τότε έπρεπε να πάω να το κάνω, έπρεπε να πάω ταξίδι, τότε τώρα γέρασα, είμαι 80 χρόνων, που να πάω? Όχι, να πάεις, γιατί αν μείνεις σπίτι σου, τώρα είναι θέμα οικονομικό. Ναι. Πάω πάσο. Άλλο πράγμα. Ναι, άλλο πράγμα. Τι διαφορά βλέπεις με την καινούρια γενιά που έρχεται τώρα? Δεν έχει, και με έτσι πώς μεγαλώσες εσύ? Δεν έχει κάποια κοινή γραμμή. Τίποτε. Τι είναι διαφορετικά τώρα? Πλέον δεν υπάρχει ασφάλεια. Στην Κύπρο μιλάμε. Γενικά. Ναι, γιατί ο καθένας βγαίνει στους δρόμους με το όπλο, ξεκινά παίζει κόσμο, με το μαχαίρι, σκοτώνονται, σκότωσε τη γυναίκα του, σκότωσε τη μάμα της 80 πόσο χρονών και θα ψένει μέσα στο σπίτι για να πιάνει τη σύνταξη της, ενώ οδηγάς πάνω, οδηγάς και χτυπούσε από πίσω, χτυπούσε μπροστά, πεθαίνεις, περπατάς στο πεζοδρόμιο, παίρνουν που πάνω σου με το αυτοκίνητο, είσαι με το ποδήλατο πάλι, είσαι μέσα στο σπίτι σου, μπαίνουν μέσα στο σπίτι σου με το αυτοκίνητο, ναι, είσαι μέσα στο μαγαζί και ψωνίζεις. Ναι, στην Κύπρο και δεν συχνά το πάνε. Μπαίνουν από τις βιτρίνες μέσα με τα αυτοκίνητα. Πλέον δεν υπάρχει ασφάλεια. Τι νομίζεις πρέπει να γίνει για να αλλάξει? Να σου πω ότι πρέπει να γίνει. Βασικά οι νόμοι μας λάθος. Οι νόμοι μας φτιαγμένοι πριν 80-70 χρόνια. Τον καιρό της Αγγλίας. Που ήμασταν υπό Αγγλοκατοχή. Οι νόμοι μας πρέπει να κάτσουν να τους ξανακάνουν update.
Για παράδειγμα, το πιο απλό παράδειγμα. Η διάβαση πεζών στην Κύπρο είναι όλες λάθος. Είναι όλες λάθος. Okay. Φώτα τροχέας. Ένα έχει αντίστροφη μέτρηση. Ωραία. Στη διάβαση πεζών έχει αντίστροφη μέτρηση. Στα φώτα τροχέας δεν έχει. Okay. Στη διάβαση πεζών, όπως είναι το πεζοδρόμιο, κατευθείαν παίρνεις διάβαση πεζών. Ναι. Σε άλλες χώρες, εγκουτί. Με μέταλλο, σίδερο και ρογύρο, το οποίο πρέπει να δίνετε στο κουτί. Οπότε, αν ο οδηγός βλέπει ότι μες στο κουτί έχει κάποιον, οπότε πρέπει να είμαι 100% πιο προσεκτικός. Ενώ, αν περπατάς στο πεζοδρόμιο, πάρα πολύ κατευθείαν μες στο δρόμο. Καληνύχτα. Φίλησες τον πας στη διάβαση πεζό, καληνύχτα οδηγέ, άντε γεια σου. Πρέπει να ξαναδούν τους νόμους. Πρέπει να κάτσουν να τους ξαναδούν όλους τους νόμους. Και νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, ότι οι πλήστοι νόμοι που παρουσιάζονται στο δικαστήριο είναι μεταφρασμένοι στα αγγλικά και σε pounds, σε λίρες. Απλά όταν σου λέει την κατηγορία, λέει σου ότι σε ευρώ. Ενώ, αν δεν κάνω λάθος, ο νόμος είναι γραμμένος σε pounds, σε λίρες αγγλικές. Την Αγγλία έχει χρόνια που μας άφηκε. Ενώ, οκ. Τούτον, βασικά, άμα αλλάξει τούτον το πράγμα, βασικά πρέπει να βρεθεί ένας να ξεκινά να πιάνει, και σίγουρα θέλει 3 ζωές. Ναι. Πιάνει έναν πράγμα και να διορθώνει ένα πράγμα. Να δει το λάθος στο σύστημα της αστυνομίας. Να δει το λάθος στο σύστημα του νοσοκομείου. Τα ασθενοφόρα κτλ. Όλα. Όταν λέμε για νοσοκομείο, μιλούμε για γενικά. Γίνεται να μπαίνεις στις πρώτες βοήθειες, να είσαι αιματωμένος και να σε βλέπει 8 ώρες μετά. Ναι, okay, that's true. Έγινε. Okay. Ναι. Τι. Ή να του λέει ο άλλος ότι τώρα να μου πεις ότι όλοι έρχονται κοψελίων το χέρι, έρχονται αμέσως και θέλουν να μπουν κατευθείαν μέσα. Οκ, ωραία. Άρα τι γίνεται. Το σύστημα μας δεν υποστηρίζει τον πληθυσμό της Κύπρου. Οπότε τι θέλουμε. Θέλουμε. Και θέλουμε παραπάνω νοσοκομεία κτλ. Περισσότερο προσωπικό. Έτσι να παίζει το ανεργειακό. Οπότε όταν σου λέει ότι ένας νοσηλευτής είναι για 5 θαλάμους, που κάθε θάλαμος έχει 2 με 3 αρρώστους μέσα, πώς. Ναι. Συν το άλλον το ότι πάμε σε άλλο μεγάλο κεφάλαιο, οι φυλακές. Τι να πούμε. Ο κατάδικος και ο υπόδικος. Okay. Καταδικάστηκε να πάει η Σόβια φυλακή. Ωραία. Ο υπόδικος είναι φυλακή μέχρι να γίνει η υπόθεση του. Μα τι γίνεται στα δικαστήρια και αρκεί 3 μήνες να μπει η υπόθεση του στο δικαστήριο. Γιατί. Ο άλλος, ξένος από άλλη χώρα, ποδά, άστεγος στους δρόμους και δεν έχει ούτε σπίτι, ούτε τηλέφωνο, ούτε ενοίκια, ούτε τίποτε. Και ζει στους δρόμους. Τι κάνει. Πάει να κάνει μια μικρή ληστεία και πάει φυλακή. Ωραία. Πάει 1 μήνα φυλακή. Okay. Το mentality της φυλακής είναι για να σου αλλάξει λίγο τα μυαλά σου, να βγεις έξω και να είσαι πιο σωστός. Ναι. Ωραία. Ξαναφκένει έξω. Αφού βλέπει ότι πάλι στον ίδιο δρόμο να είναι. Ξανά. Ληστεία, ξανά πίσω. Γιατί έχει και στέγη, και κρεβάτι, και μπάνιο, και φαγητό, και pocket money. Ναι. Και τούτο το πράγμα στοιχίζει του κάθε Κυπρέου πολίτη κοντά στα 80 ευρώ την ημέρα. Ναι, that's true. Okay. Τώρα μην πάμε στο άλλο το θέμα που είναι λίγο σκληρό. Πιστεύω εγώ. Το ότι σκότωσε κάποιον ή κάποια και πάει φυλακή. Okay. 25 χρόνια φυλακή λέει. Ωραία, αν είναι 30 χρονών, στα 55 να βγει. Δεν έχει άλλη επιλογή. Okay. Γιατί να βγει. Βασικά, σε ρωτήσω κάτι. Γιατί να ζει. Σκληρώνε, ναι. Τι να τον σκοτώσεις. Γιατί να σκοτώσει. Επειδή σκότησαν κάποιον άλλον. Γιατί να σκοτώσει. Ποιος του έδωκε το δικαίωμα να πάει να σκοτώσει κάποιον.
τούτο μες στο μυαλό του. Εμείς πού να ξέρουμε. Ωραία. Άρα, εγώ τσίντον τον άνθρωπο, οπότε σε 25 χρόνια να ξαναφύγει έξω. Ποιος με εγγυάται εμένα ότι σε 25 χρόνια μπορεί να φύγει έξω, θα το ξανακάμει. Συν το βιασμό. Ναι. Ο βιασμός τώρα. Εβίασες. Οκ. Και λέει σου με 5 χρόνια, 4 χρόνια, νομίζω δεν είσαι πιο μεγάλη πίνη που 8 χρόνια κάτι έτσι, θυμούμαι. Και μετά να φύγει έξω. Και περιοριστικά μέτρα, γιατί μπορεί να βιάσει την Αναστασία, και περιοριστικά μέτρα 1000 μέτρα γύρω από το σπίτι της. Μα έτσι είσαι συνέχεια μες στο σπίτι σου. Να πάει και μολ, και καφετέρια, να πάει. Θα βρεθείτε κάπου. Μπορεί. Όχι, μπορεί σίγουρα να βρεθείτε. Τι να κρατάς το μέτρο, να μετράς πώς είναι απόσταση να έχετε. Μόλις το δεις εσύ, πρώτα απ' όλα να πάθεις σοκ. Ναι. Να πάθεις σοκ. Οπότε. Μια σκληρά τούτα τα πράγματα. Απλά. Ναι, that's true. Οκ. Έχουμε Ευρώπη. Οκ. Και προσπαθούμε για το καλό και να προσέχουμε όλον τον κόσμο. Να προφυλάσσουμε όλον τον κόσμο. Οκ. Στην Αμερική έμπηκε ο άλλος μες στο σχολείο με το όπλο. Σκότωσε 18 μωρά. Έπιε φυλακή. Σκότωσε 18 μωρά, άρα 18 οικογένειες υποφέρουν. 36 άτομα οποία είναι οι γονείς, συν τους γύρω τους. Αδέρφια, συγγενείς κτλ. Και πήγε φυλακή. Και εκείνος ο άνθρωπος μέσα στη φυλακή και γίνεται γκέτο. Γίνεται γκέτο και ζει στη φυλακή. Και πληρώνει τον εκείνο που σκότωσε τον μωρό του, ο παπάς του μωρού που επέθανε, πληρώνει φόρους, τάξες. Το οποίο... Καταλάβες τώρα που σου το πήρα, φάνηκε σου σκληρό όταν σου το είπα την πρώτη φορά. Καταλάβες, δηλαδή πρέπει να ξαναγραφτούν ή να αναθεωρηθούν οι νόμοι. Για το καλό μας. Συμφωνώ. Έγινε. Βλέπω τον Λοϊζίδη που φτιάχνει στην τηλεόραση και μιλά, ενώ λέει τα ομά ο άνθρωπος. Οπότε λέει ότι έχουμε πόσες χιλιάδες αστυνομικούς, το οποίο δεν φτάνουν για να καλύψουν τον πληθυσμό της Κύπρου. Οκ. Να προσλάβουμε άλλους. Να προσλάβουν άλλους. Θέλουν όμως και ένα χρόνο να κάνουν training. Έτσι μπορούν να τους πιάμε και ελάτε αστυνομικός εύκα στους δρόμους. Οπότε θέλει training. Ζητούν όμως να πιάσει. Αλλά γιατί δεν προσλαμβάνουν όσους χρειάζονται για να υποστηριχθεί το σύστημα της αστυνομίας. Τον κανένας δεν ξέρει. Οπότε πρέπει να βγουν να μας πούν γιατί δεν προσλαμβάνουμε να θέλουμε 30.000 αστυνομικούς. Γιατί δεν προσλαμβάνουμε 30.000 αστυνομικούς. Να έχουμε 30.000 αστυνομικούς. Γιατί, ωραία, αυκεί κάποιον να μας το πει. Τι είναι το πράγμα. Επειδή η αστυνομία κάνει σεξ μες την ώρα της δουλειάς. Καλά, Αντίνον, άστο. Όχι, τούτο ήταν shocking. Μα μόνο Τζίνον, πάρα πολλά. Κάντε ό,τι θέλετε. Cheat on each other, but not during work. Σήμερα βλέπεις, ακόμα και το delivery που πάει να έρθει να σου φέρει το φαγητό σου, βλέπεις το. Εν ξέρει ότι το περιπολικό είναι στην GPS πάνω σου, βλέπουν πού πάει το περιπολικό. Και ήταν ανάγκη να πάει το περιπολικό μέσα στη μέση του χωραφιού, μέσα στη μέση του χωραφιού που ενούλα καφέ. Και έχει ένα μπλε με άσπρο μέσα στη μέση του χωραφιού. Τι κάνει εκείνος. Ναι. Πήγαινε να κόψει αγρέγια ή και φκαίνουν έξω. Ναι. Και κάνουν σεξ. Και λέει, ωραία. Και πάω και από την άλλη πλευρά τώρα. Ναι. Βγάλει ο άλλος βίντεο. Και ξεκινά και διασύρεται έξω. Έχουν και ηθικιό λάθος. Εν είμαι να πω στον έναν ή στον άλλον. Έχουν και ηθικιό λάθος. Ο ένας ήβρε την ευκαιρία, αν έφκαλε βίντεο, καλό βράδυ. Έστειλα τον του φίλου, ο φίλος του φίλου, και έφτασε στον πρόεδρο. Okay. Ο άλλος πήγε μέσα στο αυτοκίνητο, μέσα στο περιπολικό, να κάνει, όχι μέσα, έξω. Γιατί να πάει καν εκεί, που έχει τόσα πολλά άτομα. Έκαμε το, τέλειωσε. Έγινε. Πληρώσαν τα. Έχασαν τη θέση τους, σε πληρώσαν τα, η οικογένεια τους, σε διαλυθήκαν κτλ. Εγκρίμα. Ωραία. Αλλά την ώρα που το κάνεις, σκέφτεσαι. Γι' αυτό σου λέω ότι είμαι και με τους δύο, κι άλλος με το βίντεο, και τούτοι που πήγαν και κάμαν το ήταν λάθος, κι άλλος που έφυγαν το βίντεο, ήβρε την ευκαιρία να βίντεο περιβολικά και κάνουν σεξ και να σου κάνω. Καλή νύχτα. True. Ναι. Όχι, συμφωνώ. Πάρα πολλά τα πράγματα. Ναι.
Τι είναι τα 3 πράγματα που σε κάνουν να είσαι motivated? Φαντάζομαι πως να πεις το ένα είναι η οικογένεια. Ναι. Τα άλλα 2? Το top. Τα άλλα 2? Να μην χάσω ποτέ τον balance με τον εαυτό μου. Δηλαδή να είμαι εκείνος που ξέρει ο κόσμος ότι είναι ο Άλκης πριν γίνει ηθοποιός μέχρι και σήμερα. Να μην πετάσω, να πάω... Ναι. Για μένα τούτα είναι. Το να έχω μια σωστή οικογένεια, να μεγαλώσω το μωρό μου σωστά και να μην χάσω τον έλεγχο του εαυτού μου. Ναι. Εννοώ για να ξεφύγω, εννοώ να... Ναι, that's a good one. Ναι. Τούτα είναι τα πιο top για μένα. Ναι. Είναι τα πιο top. Τώρα τα υπόλοιπα έχει πάρα πολλά πράγματα. Σίγουρα, ναι. Κρατάς τα πιο top σου που έχουν διαφορά αρκετή που τα υπόλοιπα άλλα όλα. Ναι. Αλλά ναι, τούτα είναι... I'm wishing you all the best, especially for your kid. Thank you. Ελπίζω ότι να μεγαλώσει σαν καλός παιδί. Δουλειά σας. Ναι, παρακαλώ, σε αυτή την γενιά που έρχεται. Είναι ένα μεγάλο challenge του, το οποίο φίλοι μου, κουμπαράκια μου που έκαναν παιδί πριν που μένα ελέα μου, και λέω και εγώ, πού μου λάλλουν τώρα το τι. Όταν έκανα το παιδί όμως, πια πίσω στο μυαλό μου και πάρε, τι μου ελέα. Τώρα το καταλάβεις, ναι. Και είναι πάρα πολύ ωραίο πράγμα τούτο. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ λένε καλά σχόλια για το θέμα με τα παιδιά. Βουρούμε, τρέχουμε, φτάνουμε φαγιά από τα πάνες. Ούλα πρέπει να έχει έναν προγραμματισμό. Πρέπει να προγραμματιστείς. Πρέπει να είσαι όμορφος στο πρόγραμμα που να κάνεις. Να είσαι έτοιμος. Η τσάντα του μωρού σου είναι έτοιμα. Τον πιάσεις και αφήσεις. Καλό βράδυ. Ας πούμε τώρα που ήρθαμε εγώ, τη τσάντα το ετοίμασα την ποβράτη, είναι έτοιμο. Ξυπνώ το πρωί, πιάνω το, αλλάσω το ρούχα και φεύγουμε. Έτσι ήταν. Γιατί να ξυπνήσω το πρωί και να τρέχω να τα κάνω. Ναι. Ωραία, έχει κανένα που μπαίνει σπίτι του η ώρα 5 τα μεσάνυχτα και η ώρα 8 να φύγει το πρωί. Θα φύγει η ώρα 8 το πρωί γιατί πρέπει να κοιμηθεί. Καταλάβω. Okay. Οπότε θέλεις έναν σωστό προγραμματισμό για να ανταπεξέλθεις. Αλλιώς επνίγεις. Και άκουσα πάρα πολλούς που ελέασαν τούτα ούλα, ότι και ακόμα ταξίδι πήγαμε και με το μικρό. Ναι. Πήγαμε. Nice. Τέλεια, σούπερ. Και θα το ξανακάμναμε ακόμα χιλιάδες φορές με το μικρό. Περάσαμε τόσο ωραία. Nice. Τόσο ωραία. Φτάνει να θέλεις. Ναι. Να έχεις καλή πρόθεση. Και μετά να το κάνεις. Ναι. Αν δεν. Έχω φίλους οι οποίοι λένε ρε, μα αφού είμαστε να πάμε μα είναι έτσι, μα και που επιέτε εσείς τι κάνετε τους ρε, πιένε και να δεις. Δηλαδή ξεκίνα να πάει στην Κύπρο 1-2 μέρες, να μείνεις πάνω βουνά ή Λεμεσό και μετά να δεις. Ναι. Και όταν πήγαν και ήρθαν, λέμε πόσο εύκολο ήταν. Είδες, τώρα λέει μου, μπορώ και εύκολα να πάω εξωτερικό. Ναι. Okay. Ξεκινάς σιγά σιγά. Θέλεις step by step και να φτάσεις. Φτάνει να το θέλεις. Ναι. Αν δεν το θέλεις, μην το κάνεις. Συμφωνώ. Ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες. Εγώ ευχαριστώ, τιμή μου. Τι λέει, ο Γιάννη, Thank you.